Η Ευρυδίκη Βαλαβάνη. Όλα. Θέλω απόλυτη ησυχία από τους συμπαίκτες στον πάγκο. Είμαστε στα ημιτελικά. Εύκολο. Εύκολο θα βάλουμε. Ευρυδίκη. Μην γίνουμε ρεζίλ. Ευρυδίκη μου. Λοιπόν, Γιώργο μου. Θέλω να μου πεις και εσύ και η Ευρυδίκη πόσους γάμους έχει κάνει στη ζωή της η Λίζ Τέιλορ. Μη μιλήσει κανείς. Θα σε έφαγα. Ο Γιώργος έχει γράψει. Ευρυδίκη μου, θέλω να μου δώσεις και εσύ μια απάντηση. Να δούμε την απάντησή σου, Ευρυδίκη, πρώτα. Πόσους γάμους έχει κάνει η Ελίζαμπεθ Τέιλορ? 12 λέει η Ευρυδίκη. 9 λέει ο Γιώργος. Μαντέψτε ποιος είναι ο νικητής. Ο Γιώργος με 8 είναι νομίζω. Εγώ Τον έναν 2 φορές. 11 ξανά. Τι είπες τώρα, το Τι κεμαντέρης. είπες τώρα, αγόρι μου? Είναι 8 γάμους με τον ίδιο άντρα 2 φορές. Νικητής ο Γιώργος Αγγελόπουλος. Άμα έχεις γνώσεις, ρε φίλε, μπράβο. Το έχει κάνει και η Άτζελα αυτό, εντάξει. Ευρυδίκη μου, και μέχρι εδώ που έφτασες, πάλι καλά να λες, συγχαρητήρια. Πάλι καλά, δεν έπρεπε να δώσω περισσότερα. Έχασες όμως από τον Δεν πειράζει. ένα και Τη μοναδικό δέχομαι Γιώργο αυτή τη Αγγελόπουλο.